Γεια σας φίλες και φίλοι. Πάρα πολλοί μου ζητήσατε νηστήσεις με συνταγές τώρα για την περίοδο της Σαρακοστής. Τι θα λέγατε για ένα αγαπημένο γλυκάκι? Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε ένα φανταστικό σάμαλι. Αγαπημένο γλυκάκι από τα παιδικά μας χρόνια. Σε 650 γραμμάρια ζάχαρη θα προσθέσω 600 γραμμάρια νερό. Θα ρίξω μέσα τη στημένη κούπα από το πορτοκάλι και μία φέτα λεμόνι. Θα τα βάλω να βράσουν. Από τη στιγμή που θα ξεκινήσει ο βρασμός μετράμε 6 λεπτά και το κατεβάζουμε από τη φωτιά. Και αφήνουμε το σιρόπι να κρυώσει τελείως. Το θέλουμε κρύο. Σε ένα μεγαλούτσικο μπολ θα ανακατέψουμε όλα τα στερεά υλικά. 350 γραμμάρια σιμιγδάλι ψηλό. 150 γραμμάρια σιμιγδάλι χοντρό. 200 γραμμάρια ζάχαρη. 20 γραμμάρια baking powder. 20 γραμμάρια είναι περίπου 2 κουταλάκια. Μαστί χαχείου αλεσμένη. Εδώ είμαστε προσεκτικοί. Το πολύ μισό κουταλάκι σε αυτή την ποσότητα, αλλιώς θα πικρίσει. Θα τα ανακατέψουμε. Θα προσθέσουμε το ξύσμα από ένα ακέρωτο πορτοκάλι και ένα κουταλάκι του γλυκού εκχύλισμα βανίλιας ή ό,τι άλλη βανίλια προτιμάτε. Θα ρίξω μέσα 275 γραμμάρια νερό και 200 γραμμάρια φρεσκοστημένο χυμό πορτοκαλιού. Θα το ανακατέψουμε. Καλό ανακάτεμα. Θα λείψουμε καλά ένα ταψί, 33 επί 23 είναι το δικό μου εκατοστά, με φυτικό λίπος. Αυτό εδώ είναι λάδι καρύδας και τα τυχώματα. Θα ρίξουμε μέσα σιμιγδάλι ψηλό και χοντρό κάνει και θα το κουνήσουμε πέρα δόθε να πάει παντού το σιμιγδάλι. Θα αδειάσουμε το μείγμα μέσα στο ταψάκι. Θα το ισιώσουμε με μια σπάτουλα ώστε να είναι ομοιόμορφο το πάχος του. Θα το σκεπάσουμε με διάφανη μεμβράνη και το αφήνουμε ιδανικά τουλάχιστον για μία ώρα για να μαλακώσει το σιμιγδάλι και να απορροφήσει όλα τα υγρά. Παλιά το περιμέναν έως 24 ώρες πριν το βάλουν στο φούρνο. Εγώ θα το αφήσω για περίπου 12 ώρες. Περίπου 12 ώρες έμεινε στο ψυγείο. Όπως είπα, μετά από μια ώρα μπορείτε να το ψήσετε. Τώρα θα χαράξουμε τα κομμάτια για να τοποθετήσουμε πάνω τα αμύγδαλα. Πάρα πολύ απλά. Προσπαθούμε να τα κόψουμε ομοιόμορφα, να έχουμε και ωραία εικόνα. Δεν τα κόβουμε πέρα για πέρα, απλώς τα χαράζουμε. Εμένα μου αρέσει το σχήμα του ρόμβου στο σάμαλι, γιατί έτσι το θυμάμαι από μικρό παιδί. Οπότε θα τα κόψω σε ρόμβους. Σε κάθε ρόμβο θα τοποθετήσω από ένα αμύγδαλο ξεφλουδισμένο. Για να ξεφλουδίσετε τα αμύγδαλα πανεύκολα, τα βάζετε σε ένα μικρό κατσαρολάκι, τα σκεπάζετε κατά το ίμιση με νερό, βάζετε πάνω το καπάκι, τα αφήνετε να πάρουν μία βράση 15 δευτερολέπτων, τα κατεβάζετε από τη φωτιά, με κλειστό καπάκι τα αφήνετε να περιμένουν 2 λεπτά ακόμη και μετά ξεφλουδίζουν πανεύκολα. Ο φούρνος έχει ανάψει στους 175 βαθμούς στον αέρα. Πάμε στο φούρνο να ψήσουμε γύρω στα 40 λεπτά. Θα δούμε να πάρει πολύ ωραίο χρώμα. Θα αφαιρέσω πορτοκάλι και λεμόνι από το σιρόπι. 42 λεπτά, 175 βαθμούς στον αέρα. Χωρίς καθυστέρηση, όπως είναι τώρα καυτό, πάμε να το σιροπιάσουμε. Το σιρόπι φυσικά είναι κρύο. Θα το αφήσουμε τώρα στην ησυχία του να σβήσει τη δίψα του. Καλά είναι να το αφήσουμε να περιμένει ένα εξάωρο πριν το κόψουμε. Σχεδόν 7 ώρες το άφησα και έχει απορροφήσει όλο το σιρόπι. Να δούμε πώς θα βγάλουμε το πρώτο κομμάτι. Εντάξει, αν χαλάσει το πρώτο κομμάτι θα το φάω εγώ. Δεν σας το δείχνω. Όταν πιτσιρικάς πήγαινα να αγοράσω σάμαλι
Έδινα προτεραιότητα σε άλλους και περίμενα πότε θα φτάσει το κομμάτι εδώ αυτό για να πάρω και τη γωνία μαζί. Γι' αυτό και θα τη βγάλω πρώτη. Την έβγαλα. Το σάμαλι πρέπει να είναι λεπτό. Δεν είναι ραβανί. Και η κάτω η πλευρά. Πω. Και μάλιστα παλιά το σάμαλι το έπιανε ο σαμαλτζής με ένα κομματάκι λαδόκολας και το πρόσφερε στον πελάτη. Ορίστε. Μια δραχμούλα. Οπότε και εγώ έτσι θα το φάω σήμερα. Να θυμηθώ τα παιδικά μου χρόνια. Έχει γεμίσει το στόμα μου από γλύκα, μαστίχα ηχείου και βανίλια. Δεν σας λέω τίποτα. Γεια σας.